Όπως αναφέρουν δημοσιεύματα σε ελληνικά μέσα ενημέρωσης, αλλά και με πληροφορίες από πηγές στα social media, υπάρχουν ραγδαίες εξελίξεις όσον αφορά τη στρατιωτική σύγκρουση αρμενικών και αζέρικων δυνάμεων στην περιοχή του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Συγκεκριμένα, η Αρμενία και το Αζερμπαϊτζάν, με τη συμμετοχή της Ρωσίας, υπέγραψαν συμφωνία με την οποία παύουν όλες οι εχθροπραξίες στην περιοχή. Μια συμφωνία για την οποία το Αζερμπαϊτζάν πανηγυρίζει, ενώ η Αρμενία δήλωσε ότι είναι εξαιρετικά οδυνηρή. Μάλιστα, μετά την ανακοίνωσή της, υπήρξαν σοβαρά επεισόδια στην πρωτεύουσα Γερεβάν, όπου χιλιάδες εξαργυρωμένοι Αρμένοι συγκεντρώθηκαν έξω από το κτίριο της Βουλής και τελικά εισέβαλαν εντός, προκαλώντας πολλές φθορές, όπως αναφέρει δημοσιογράφος του Γαλλικού Πρακτορείου. Αναλυτικότερα και σύμφωνα πάντα με τα ελληνικά μέσα ενημέρωσης, ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου, Δημήτρη Πεσκόβ, έκανε την εξής ανακοίνωση όσον αφορά τη συμφωνία που επιτεύχθηκε. Την 9η Νοεμβρίου, ο πρόεδρος του Αζερμπαϊτζάν, ο πρωθυπουργός της Αρμενίας και ο πρόεδρος της Ρωσικής Ομοσπονδίας υπέγραψαν διακήρυξη που αναγγείλει την πλήρη κατάπαυση του πυρός και το τέλος όλων των στρατιωτικών επιχειρήσεων στην εμπόλεμη ζώνη του Ναγκόρνο Καραμπάχ από τα μεσάνυχτα της 10ης Νοεμβρίου, ώρα Μόσχας. Ο Αζέρος πρόεδρος Ιλχάμ Αλίεφ, στις δηλώσεις που έκανε, είπε τα εξής. Είμαι πολύ ευτυχής που σήμερα δίνεται τέλος, που επιλύεται η μακρόχρονη σύραξη ανάμεσα στην Αρμενία και το Αζερμπαϊτζάν, δίνεται τέλος στην κατοχή αζερικών εδάφων. Η συμφωνία ανακοινώθηκε και από τον Πρωθυπουργό της Αρμενίας, Νικόλ Πασινιάν, με μια ανάρτησή του στα αρμενικά στο Facebook, που μπορούμε να δούμε εδώ, φυσικά με κάποια λάθη, λόγω της αυτόματης μετάφρασης, αλλά το κύριο νόημα δεν αλλάζει. Αγαπητοί συμπατριώτες, αδελφές και αδελφοί, έχω πάρει μια δύσκολη, εξαιρετικά δύσκολη απόφαση για τον εαυτό μου και για όλους μας. Έχω υπογράψει δήλωση με τους προέδρους της Ρωσίας και του Αζερμπαϊτζάν για τον τερματισμό του πολέμου του Καραμπάχ στις 1 το βράδυ. Το κείμενο της δήλωσης, που έχει ήδη δημοσιευτεί, είναι απερίγραπτα οδυνηρό για μένα προσωπικά και για τους ανθρώπους μας. Έλαβα αυτή την απόφαση ως αποτέλεσμα μιας σε βάθος ανάλυσης της στρατιωτικής κατάστασης και της αξιολόγησης των ανθρώπων που γνωρίζουν καλύτερα την κατάσταση. Βασίζεται επίσης στην πεποίθηση ότι αυτή είναι η καλύτερη δυνατή λύση για την τρέχουσα κατάσταση. Θα δώσω ένα λεπτομερές μήνυμα για όλα αυτά τις επόμενες ημέρες. Αυτό δεν είναι νίκη, αλλά δεν υπάρχει ήττα μέχρι να αναγνωρίσετε τον εαυτό σας ως ηττημένο. Δεν θα αναγνωρίσουμε ποτέ τους εαυτούς μας ως ηττημένους, και αυτό θα πρέπει να είναι η αρχή της εποχής μιας εθνικής ενοποίησης και αναγέννησης. Πρέπει να αναλύσουμε τα χρόνια της ανεξαρτησίας μας, προκειμένου να σχεδιάσουμε το μέλλον μας και να μην επαναλάβουμε τα λάθη του παρελθόντος. Γονατίζω ενώπιον όλων των μαρτύρων μας. Υποκλίνομαι σε όλους τους στρατιώτες μας, αξιωματικούς, στρατηγούς, εθελοντές που υπερασπίστηκαν και υπερασπίζουν την πατρίδα με τη ζωή τους. Έσωσαν ανιδιοτελούς Αρμένιους του Αρτσάχ. Παλέψαμε μέχρι το τέλος και θα κερδίσουμε. Το Αρτσάχ στέκεται. Ζήτω η Αρμενία. Ζήτω το Αρτσάχ. Σε έρευνα που κάναμε στο διαδίκτυο, βρήκαμε ανεπιβεβαίωτο ανεπίσημο μεταφρασμένο κείμενο της εν λόγω συμφωνίας, που αντιθέτως με τα ελληνικά μέσα ενημέρωσης, τα οποία αναφέρουν ότι θα αναπτυχθούν στην περιοχή και τουρκικά στρατεύματα, δεν είδαμε κάτι τέτοιο να αναφέρεται πουθενά. Να δούμε τα βασικά σημεία που διαβάσαμε και που ξανατονίζουμε ότι πρόκειται για ανεπιβεβαίωτο ανεπίσημο κείμενο, το οποίο έχει αναρτήσει ο Τούρκος ανταποκριτής Ρατζίπ Σοηλού στο λογαριασμό του στο Twitter και το οποίο κυκλοφορεί στα social media και αναφέρουμε με κάθε επιφύλαξη. Πρώτον, αναφέρεται ότι από τις 12 το βράδυ ώρα Μόσχας, η Αρμενία και το Αζερμπαϊτζάν σταματούν εντελώς τις εχθροπραξίες και παραμένουν στις θέσεις τους. Δεύτερον, αναφέρεται η επιστροφή εδαφών στην περιοχή Ακτάμ από τους Αρμένιους στο Αζερμπαϊτζάν μέχρι τις 20 Νοεμβρίου. Τρίτον, ρωσική ειρηνευτική δύναμη που θα αποτελείται από 1.960 άνδρες και μέσα μεταφοράς θα αναπτυχθούν στον άξονα του Λαχίν. Αυτός είναι ο κεντρικός δρόμος μεταξύ της πόλης Σούσα στον Ναγκόρνο Καραμπάχ και της Αρμενίας. Τέταρτον, η ρωσική ειρηνευτική δύναμη θα παραμείνει στην περιοχή για 5 έτη με αυτόματη επέκταση άλλων 5 ετών. Πέμπτον, θα δημιουργηθεί ένα ειρηνευτικό κέντρο. Β, η Αρμενία θα παραδώσει τα εδάφη της περιοχής Κελμπατζάρ στο Αζερμπαϊτζάν μέχρι τις 15 Νοεμβρίου, της Λαχίν μέχρι τις 1 Δεκεμβρίου, ενώ θα αφαιθεί να υπάρξει διάδρομος πλάτους 5 χιλιόμετρων ώστε να υπάρχει σύνδεση του Ναγκόρνο Καραμπάχ με την Αρμενία, αλλά ταυτόχρονα να μην επηρεάζεται η πόλη Σούσα. Έκτον, τα επόμενα 3 χρόνια θα κατασκευαστεί καινούριος δρόμος που θα ενώνει το Στεπανακέρτ με την Αρμενία, ο οποίος θα φυλάσσεται από τη ρωσική ειρηνευτική δύναμη.
Το Αζερμπαϊτζάν εγγυάται την ασφαλή κίνηση πολιτών, αγαθών και οχημάτων στον άξονα του Λαχίν και προς τις δύο κατευθύνσεις. Έβδομον, πρόσφυγες κτλ. Θα επιστρέψουν στην περιοχή του Ναγκόνο Καραμπάχ υπό την επίβλεψη της Αρμοστίας των ΗΠΑ για τους πρόσφυγες. Ογδόν, θα πραγματοποιηθεί ανταλλαγή αιχμαλώτων πολέμου, κρατουμένων και των σωμάτων των νεκρών. Ένατον, όλοι οι μεταφορικοί οικονομικοί σύνδεσμοι ανοίγουν. Η Αρμενία θα παράσχει μεταφορικούς διαδρόμους μεταξύ της δυτικής πλευράς του Αζερμπαϊτζάν με το Ναχίτσεβάν, ώστε να διακινούνται ελεύθερα αγαθά, οχήματα, πολίτες. Τη δικαιοδοσία ελέγχου σε αυτούς τους διαδρόμους αναλαμβάνει συνοριακή δύναμη της Ρωσίας. Και οι δύο πλευρές συμφώνησαν να κατασκευαστούν νέοι σύνδεσμοι μεταφορών και επικοινωνιών μεταξύ του Ναχίτσεβάν και των δυτικών περιοχών του Αζερμπαϊτζάν. Εμείς θέλουμε να επισημάνουμε ότι όλων αυτών προηγήθηκε χθες το βράδυ η κατά λάθος κατάρριψη ρωσικού ελικοπτέρου από τις δυνάμεις του Αζερμπαϊτζάν, ενώ ταυτόχρονα υπήρχαν ανακοινώσεις από την πλευρά των Αζέρων ότι η πόλη Σούσα είχε καταληφθεί και ο δρόμος για την πρωτεύουσα του Ναγκόνο Καραμπάχ, το Στεπανακέρ, ήταν πια ανοιχτός για να προωθηθούν οι αζέρικες δυνάμεις.